Πώς φάνηκε η Νέα Φιλαδέλφια, η βόλτα που κάναμε δηλαδή? Είναι πολύ ωραία. Η αλήθεια είναι ότι είναι από τις περιοχές που δεν έχω δει αρκετά, αλλά τώρα που έχω έρθει εδώ στην ΑΕΚ έχουμε βγει κάποιες φορές και σίγουρα είναι ένα πάρα πολύ όμορφο μέρος. Και θεωρώ ότι και από τότε που έχει γίνει το νέο γήπεδο έχει ανέβει πολύ σαν περιοχή. Το γήπεδο το οποίο ακόμα δεν το έχεις δει εντός. Ναι. Σωστά. Ναι, ισχύει. Φαντάζομαι θες να το δεις. Ναι, στο μέλλον. Και νομίζω ότι θα το δεις αρκετές φορές και θα είναι πραγματικά μια ωραία εμπειρία. Πριν πάμε στην απόφαση σου να έρθεις στην ΑΕΚ, θέλω να σε ρωτήσω το εξής. Τις αποφάσεις γενικά στην καριέρα σου τις παίρνεις με την καρδιά σου, με το μυαλό σου, με το ένστικτό σου, με τι? Συνήθως μου αρέσει να πηγαίνω σε ομάδες τις οποίες θέλουν να κατακτήσουν, διψάνε για τίτλο και θέλουν να πάρουν τίτλος. Σίγουρα παίζει ρόλο και το ένστικτο, αλλά θέλω να πηγαίνω σε ομάδες που έχουν στόχο την πρώτη θέση. Το ένστικτο σου πάντως μέχρι στιγμής δεν σε έχει ξεγελάσει, γιατί και στις άλλες μεγάλες ομάδες της Ελλάδας όταν πήγες πήρες τίτλους, κατέκτησες τίτλους και μάλιστα ήταν η πρώτη τους και ελπίζω να μην σε ξεγελάσει και τώρα. Τώρα θέλω να δω, γιατί έχεις πάρα πολλές εμπειρίες από το εξωτερικό και τα έχω γραμμένα, δεν γίνεται διαφορετικά. Ιταλία, Τουρκία, Ταϊλάνδη, Αζερμπαϊτζάν, Ρουμανία, Βραζιλία, Ινδονησία και Ιαπωνία. Σωστά. 8 χώρες. Πρώτα απ' όλα σε ζηλεύω, γιατί αυτές τις εμπειρίες δεν μπορεί να τις ζήσει οποιοδήποτε. Όπως νομίζω και τέτοιες εμπειρίες τις ζηλεύουν και όλοι οι αθλητές και όλες οι αθλήτριες. Πού πέρασες καλύτερα από όλες αυτές τις χώρες και πού πιο δύσκολα? Κάθε χώρα έχει το δικό της θετικό και αρνητικό. Σίγουρα θα έλεγα ότι μου άρεσε πάρα πολύ στη Βραζιλία, γιατί το βόλεϊ το έχουν σαν πρώτο άθλημα, ειδικά στις γυναίκες. Και θεωρώ ότι ήταν σαν σχολείο για μένα η Βραζιλία, γιατί είχα πάει ούτε πολύ μεγάλη ούτε πολύ μικρή, είχα πάει στη μέση της καριέρας μου και έμαθα πάρα πολλά πράγματα από εκεί πέρα. Μου άρεσε πάρα πολύ το επίπεδο. Και από τις πιο δύσκολες θα έλεγα ότι ήταν η Ιαπωνία για μένα. Ήτανε το πρόσφατο δηλαδή. Το πιο πρόσφατο. Και δεν το πίστευα, γιατί γενικώς είμαι άνθρωπος που προσαρμόζομαι σχετικά πάρα πολύ εύκολα και γρήγορα. Δεν έχω πρόβλημα δηλαδή. Αλλά στην Ιαπωνία μου πήρε ένα μεγάλο χρονικό διάστημα για να προσαρμοστώ στη χώρα σαν χώρα, αλλά και στο άθλημα, γιατί το παίζουν πολύ διαφορετικά. Είσαι περισσότερο άνθρωπος που νοσταλγείς στο παρελθόν και τις ωραίες στιγμές που έχει ζήσει, που εστιάζεις και συγκεντρώνεσαι στο παρόν, που ονειρεύεσαι στο μέλλον? Τι ακριβώς? Είμαι άνθρωπος που νοσταλγώ τις στιγμές που έχω ζήσει, αλλά με βοηθάνε στο να έχω στόχο να ζήσω καινούργιες στιγμές. Δηλαδή, βάζω εκεί το στόχο. Για το παρόν. Ναι. Περισσότερο. Το παρόν σε βρίσκει στην ΑΕΚ. Σωστά. 2-3 εβδομάδες. Ναι, είναι στην προετοιμασία. Ναι. Πρώτες εντυπώσεις? Σίγουρα η ΑΕΚ είναι ένας ιστορικός σύλλογος και από ό,τι φαίνεται από το καλοκαίρι έχει γίνει μια νέα ομάδα, μια τελείως καινούργια ομάδα που θέλει να φτιάξει κάτι παραπάνω από τις προηγούμενες χρονιές. Και σίγουρα ήταν στις επιλογές μου, όπως είπα και πριν, για αυτό το λόγο. Δηλαδή, μου αρέσει να πηγαίνω σε ομάδες που διψάνε για τίτλο. Άρα τις προηγούμενες φορές που, θα το πω κατά το κοινώς λεγόμενο, έριχνες χιλόπιτα στις προτάσεις της ΑΕΚ, γιατί δεν θα σου βάλω μόνο εύκολα, θα σου βάλω και δύσκολα, δεν έβλεπες αυτή την προοπτική? Όχι, δεν ήταν αυτό. Ίσως το χρονικό διάστημα να ήταν διαφορετικό στις ομάδες. Ωραία. Είναι το timing, θεωρώ, σε κάθε παίκτη. Τώρα με το που ήρθες από την πρώτη προπόνηση και όταν μίλησες σε εμάς, είπες ότι πιστεύεις στο πρωτάθλημα. Και σε ρωτάω πολύ σοβαρά αν πιστεύεις φέτος στο πρωτάθλημα, γιατί είναι πραγματικά ένας μεγάλος στόχος και ένα αποθυμένο αρκετών ετών που έχουμε στο βόλεϊ της ΑΕΚ. Να σου πω ειλικρινά πως αν δεν πίστευα δεν θα ερχόμουν. Αυτό το πιστεύω και εγώ. Βάζεις και της προσωπικότητάς σου και του ενστίκτου σου που είπαμε νωρίτερα. Ως αντίπαλος, θέλω να μου πεις την αίσθηση που είχες όταν αντιμετώπιζες την ΑΕΚ. Και γιατί σε ρωτάω, είναι πάρα πολλοί αυτοί οι αθλητές που έπαιζαν σε άλλες μεγάλες ομάδες, στο βόλεϊ, στο handball, στο ποδόσφαιρο, σε πολλά αθλήματα, στο μπάσκετ, και έχουν έρθει στην ΑΕΚ και έχουμε μιλήσει μαζί τους και μας έχουν πει ότι πάντα έτσι ζήλευαν αυτή την ατμόσφαιρα που δημιουργεί ο φιλάθλος κόσμος της ΑΕΚ. Εσύ πώς το ζούσες ως αντίπαλος? Σίγουρα η έδρα της ΑΕΚ δεν ήταν εύκολη έδρα στο να έρθεις και να παίξεις, γιατί πάντα ερχόταν και γέμιζαν το γήπεδο. Εμένα προσωπικά μου αρέσει να παίζω σε γεμάτα γήπεδα. Δεν με πειράζει αν είναι υπέρ μου ή κατά μου. Γενικώς με εξητάρει το γεγονός ότι. Καλύτερο δεν είναι υπέρ τώρα? Σίγουρα είναι, αλλά δεν με πειράζει και το κατά, να σου πω την αλήθεια. Δηλαδή είμαι παίκτρια που
να είναι κατά μου, ίσως αυτό μου δίνει μεγαλύτερο κίνητρο. Δεν ξέρω, κάπως έτσι είμαι σαν άνθρωπος. Πέρα από την ατμόσφαιρα στο γήπεδο. Αλλά σίγουρα, συγγνώμη, παρένθεση. Ναι. Εννοείται ότι σαν παίκτρια θέλω να είναι υπέρ μου. Θα το ζήσεις υπέρ σου αυτή τη χρονιά, είναι σίγουρο, και ελπίζω και για περισσότερα χρόνια. Μην το παρεξηγήσουμε το θέμα. Εννοείται. Πέρα από την πραγματικότητα, θα το πω έτσι, του γηπέδου, υπάρχει και μια πλασματική πραγματικότητα εδώ τα τελευταία χρόνια που είναι αυτή των social media. Βέβαια, είσαι νέα κοπέλα, ασχολείσαι πολύ, έχεις και δεν ξέρω πώς δεκάδες χιλιάδες ακόλουθους, Instagram, Facebook και TikTok έχεις. Έχω, αλλά δεν το χρησιμοποιώ. Ωραία. Εκεί πέρα υπάρχει μια κριτική που πολλές φορές ξεφεύγει, υπάρχουν σχόλια προσβλητικά, υπάρχουν ιδεολογίες. Όλο αυτό σε επηρεάζει? Η αλήθεια είναι ότι όταν ήμουν πιο μικρή με επηρέαζε, αλλά πλέον έχω μάθει να τα αποφεύγω αυτά τα σχόλια πια. Έχεις ανοσία. Ναι. Κάνοντας παρέα. Κάθε παίκτρια σαν εμένα μπορεί να έχει ανοσία, γιατί δεν έχω ακούσει μόνο καλά λόγια στη ζωή μου. Σωστό. Κάνοντας παρέα όμως και με άλλες αθλήτες και με τις εμπειρίες που έχεις. Ναι. Έχεις δει ότι υπάρχουν κοπέλες που τους επηρεάζει πάρα πολύ και στην απόδοσή τους και στην καθημερινότητά τους και στη ζωή τους? Κοίταξε να δεις, σίγουρα είμαστε γυναίκες. Αν κάποιος, συγγνώμη για τη λέξη που θα πω, μας βρίζει, εννοείται ότι δεν είναι πολύ όμορφο και μπορεί να επηρεάσει κάποιους χαρακτήρες που δεν είναι δυνατοί αρκετά. Αλλά από ένα σημείο και μετά θεωρώ ότι παθαίνουμε λίγο ανοσία, ειδικά μέσα στη χρονιά. Εσύ θα είσαι και αρχηγός της ΑΕΚ. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό για την ομάδα, για το σύλλογο, έψαχα μια κοπέλα, μια αθλήτρια με προσωπικότητα. Για σένα όμως αυτό είναι επιπρόσθετο βάρος, είναι ένα κίνητρο, κάτι που σου αρέσει, που σε εξητάρει? Πώς ακριβώς το αντιλαμβάνεσαι? Σίγουρα να πω ότι είναι τιμή μου να είμαι σε ένα αρχηγός σε μια ομάδα όπως η ΑΕΚ. Θα έλεγα ότι με εξητάρει, μου δίνει κίνητρο να βοηθήσω. Νιώθω ότι έχω έναν έξτρα ρόλο στην ομάδα, να τη βοηθήσω την ομάδα να φτάσει στους στόχους της. Και θεωρώ ότι ο ρόλος του αρχηγού θα πρέπει να είμαι πολύ συνεπής και εκτός γηπέδου, αλλά και εντός γηπέδου, εννοείται αυτό. Με τον coach Πασχουαλίνο γνώριζες από πριν, τον γνωρίζεις τώρα, κάποιες πρώτες εντυπώσεις και γι' αυτόν? Δεν είχα συνεργαστεί ποτέ μαζί του από πριν, απλά έχουμε παίξει ως αντίπαλοι. Σίγουρα ήταν ένας προπονητής που μας έβαζε δύσκολα κάθε φορά που παίζαμε αντίπαλοι. Η ομάδα που έφτιαχνε έπαιζε πάρα πολύ καλά. Οπότε χαίρομαι που είναι στην ομάδα μου και έχουμε αυτόν ως προπονητή, γιατί μου αρέσει γενικώς το σύστημα που θέλει να παίξουμε και γνωρίζει αρκετά πράγματα. Οπότε θεωρώ ότι και οι πιο μικρές θα βελτιωθούν, αλλά και όλη η ομάδα πιστεύω θα δέσει αρκετά καλά. Αν άκουγα καλά στην πρώτη προπόνηση, είχα στήσει λίγο αυτή, προσπαθούσα στην ομιλία που σας έκανε, είχε κάνει και αυτό το κόλπο με τον καθρέφτη που σας έφερε. Νομίζω ότι είπε, διόρθωσέ με αν κάνω λάθος, ότι εγώ δεν θέλω από τη μία μέρα στην άλλη να πούμε ότι βελτιωθήκαμε και είμαστε top, αλλά θέλουμε κάθε μέρα να χτίζουμε κάτι και να βελτιωνόμαστε από προπόνηση σε προπόνηση και από αγώνα σε αγώνα. Είναι κάπως έτσι η φιλοσοφία του? Ακριβώς, και θεωρώ ότι αυτό είναι το πιο σωστό. Δηλαδή, δεν πρέπει ποτέ να επαναπάβεσαι. Ακόμα και αν είσαι πρώτος μες στο πρωτάθλημα, έχουμε δει πάρα πολλές φορές άλλες ομάδες να είναι πρώτες σε όλη τη διάρκεια της σεζόν και μετά να χάνουν τον τίτλο. Στο τέλος αξίζει ποιος θα είναι ο πρωταθλητής. Να είσαι έτοιμος στην κρίσιμη στιγμή στα play-off. Ακριβώς. Οπότε αυτό σίγουρα κάθε μέρα δεν πρέπει ποτέ να επαναπάβεσαι ότι OK, είμαστε πρώτες, ας πούμε. Δεν έχουμε χάσει ούτε ένα μάτς. Ποτέ δεν πρέπει να επαναπάβεσαι έτσι. Κάθε μέρα πρέπει να χτίζεις πάνω σε αυτό που έχεις ήδη φτιάξει. Επειδή η ΑΕΚ είναι μια ομάδα φέτος ολοκαίνουργια. Έτσι, έχει μείνει μια αθλήτρια από πέρυσι, χτίστηκε από την αρχή. Εσύ, σύμφωνα με την εμπειρία σου, θεωρείς ότι πόσος καιρός χρειάζεται για να σας δούμε σε ένα βαθμό ετοιμότητας, όχι στο 100%, αλλά σε ένα σημαντικό βαθμό που, για να παίξετε το βόλεϊ που θα σας κάνει ανταγωνιστική ομάδα? Εντάξει, δεν θα πω ψέματα. Δεν θα παίξουμε αυτό που θέλετε να δείτε στους τελικούς από τον Νοέμβριο και τον Οκτώβριο. Αλλά θεωρώ ότι η ομάδα θα αρχίσει να παίζει καλά εκεί, κοντά στα Χριστούγεννα, δηλαδή εκεί πρέπει να φτάσει. Είναι σημαντικό να το λέμε για τον κόσμο, γιατί ξέρεις, μπορεί στην αρχή κάποια αποτελέσματα να μην πάνε καλά και να αρχίσει αυτό που λέγαμε πριν με την κριτική και γιατί το ένα και γιατί το άλλο. Γιατί ο κόσμος πολλές φορές βιάζεται και δεν ξέρει αυτό το πράγμα. Πόση προσαρμογή χρειάζεται και πόση δουλειά χρειάζεται για να φτάσεις στο επιθυμητό επίπεδο. Εννοείται, αυτό δεν είναι δικαιολογία βέβαια ότι
θα πρέπει να χάσουμε, ας πούμε, αλλά εννοείται ότι θα πηγαίνουμε κάθε φορά για να κερδίζουμε. Απλά το θέμα είναι ότι έτσι είναι ο αθλητισμός γενικά. Δεν είναι μόνο στο βόλεϊ, είναι σε όλα τα αθλήματα. Δεν υπάρχει περίπτωση να υπάρξει μια χρονιά χωρίς 1, 2, 3 ή κάποιες ήττες τέλος πάντων. Οπότε αυτό είναι μέσα στο πρόγραμμα και θεωρώ ότι κάποιες φορές κάποιες ήττες τις χρειάζεσαι έτσι ώστε να καταλάβεις τι κάνεις λάθος για να το βελτιώσεις ακόμα πιο πολύ. Από την Ιαπωνία παρακολουθούσε ελληνικό πρωτάθλημα καθόλου? Η αλήθεια είναι ότι λόγω ώρας, ωραρίου, υπήρχε δυσκολία και επίσης και η σύνδεση δεν ήταν ό,τι καλύτερο. Ό,τι καλύτερο, η αλήθεια είναι. Δεν υπήρχε δηλαδή κάποιο κανάλι, κάποιο YouTube link να μπορέσω να το δω. Πάντως είναι ένα πρωτάθλημα τα τελευταία χρόνια ιδιαίτερος ανταγωνιστικό, με πολύ υψηλό επίπεδο αγώνων, που ακόμα και οι πιο μικρές ομάδες εντός εισαγωγικών χτυπάνε και νικάνε τις μεγάλες. Και θέλω να σε ρωτήσω το εξής. Εσύ πώς βλέπεις το γεγονός ότι, ρε παιδί μου, μεγάλα κανάλια, ακόμα και η δημόσια τηλεόραση, δεν το αντιμετωπίζουν όπως θα έπρεπε το άθλημά σας? Δηλαδή να δείχνουν τους αγώνες του πρωταθλήματος, μερικές φορές απαξιώνουν και το κύπελο. Ναι. Σας ενοχλεί, σε πειράζει αυτό? Εννοείται. Αυτό είναι κάτι πάρα πολύ λυπηρό για τον γυναικείο αθλητισμό, γιατί όπως είπες, η προσπάθεια που κάνει γενικότερα το βόλεϊ και η Ομοσπονδία τα τελευταία χρόνια είναι να ανεβάσει το επίπεδο και να έρθουν όσο πιο πολλά παιδιά μπορούν να ξεκινήσουν αυτό το άθλημα. Η προβολή είναι κάτι που παλεύουμε για πάρα πολλά χρόνια να γίνει. Εύχομαι φέτος να γίνει, γιατί υπάρχει πάρα πολύ ωραίο βόλεϊ, υπάρχουν πάρα πολύ καλός ανταγωνισμός και όχι μόνο όπως παλιά που έβλεπες 2-3 ομάδες. Όπως είπες, δηλαδή πλέον υπάρχουν πάρα πολλές ομάδες που μπορούν να δώσουν ένα πολύ όμορφο θέαμα και αξίζει να υπάρχει στην τηλεόραση αυτό. Και μακάρι να είναι και ένα μήνυμα που περνάς και εσύ και να εισακουστεί επιτέλους. Άρα, μιας που αναφέρθηκες σε παιδάκια, θέλω να σε ρωτήσω το εξής. Έχεις απέναντί σου ένα κοριτσάκι 8, 9, 10 χρονών, σαν την κόρη μου, που της αρέσει το βόλεϊ και το παρακολουθεί και το σκέφτεται. Τι το συμβουλεύεις? Ότι σίγουρα δεν θα πρέπει να τα παρατήσει ποτέ, να μην συμβιβάζεται ποτέ, και κάποιες φορές θα υπάρξουν άνθρωποι που μπορεί να μας πούνε ότι δεν είσαι αρκετά καλός ή ότι δεν μπορείς να παίξεις. Αλλά αν πραγματικά το αγαπάς και θέλεις να πετύχεις, με την πολλή προπόνηση και τη σκληρή δουλειά, πιστεύω ότι μπορείς να τα καταφέρεις. Άρα είναι και η φιλοσοφία της ζωής σου, το μότο της ζωής σου, το να μην τα παρατάς, να μην εγκαταλείπεις? Ναι, ακριβώς. Δεν τα παρατάω ποτέ. Δεν συμβιβάζομαι ποτέ. Και σίγουρα σέβομαι τον εαυτό μου. Θέλω να σου πω εδώ, να σε ενημερώσω, ότι το Never Give Up είναι και το μότο των οπαδών της ΑΕΚ. Δηλαδή είναι αυτό που θέλουν να βλέπουν από τις ομάδες της ΑΕΚ σε όλα τα αθλήματα. Έτσι. Never give up. Never give up. Λοιπόν, επομένως μένουμε με αυτό. Ναι. Ευχόμαστε να έχουμε καλή σεζόν με υγεία, πάνω απ' όλα, για όλες σας. Και στο τέλος να κάνουμε μια συνέντευξη, εδώ ίσως, στη Βυζαντινή γωνιά, την πάντα φιλόξενη Βυζαντινή γωνιά, αλλά να έχουμε και ένα τρόπο εδώ στη μέση. Το εύχομαι κι εγώ. Ή και 2. Το εύχομαι. Μέχρι 2 μπορούμε. Την Ευρώπη. Εντάξει, στο μέλλον θα δούμε. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πολύ.